Τι είναι αυτό που μας απασχολεί όταν ανοίγουμε ένα κουτάκι καπρίς? Μα φυσικά να βγάλουμε το πρώτο πουράκι από μέσα. Γιατί είναι αυτό το πρώτο πουράκι που ανοίγει τις πύλες του παραδείσου. Αποφασίσαμε να πειραματιστούμε και να σας δείξουμε τις μεθόδους που υπάρχουν για να βγει το πρώτο πουράκι. Μέθοδος πρώτη. Προσπάθησε απλά να το τραβήξεις με τα δάχτυλα. Το καλό ότι αν γίνεις μάστερ αυτής της μεθόδου θα λύσεις το πρόβλημα μια για πάντα και δεν θα καταστρέψεις ποτέ ξανά το πρώτο πουράκι. Σε προειδοποιούμε όμως, δεν θα είναι εύκολο, γιατί οι περισσότεροι όταν προσπαθούν καταλήγουν με μερικά κατεστραμμένα πουράκια και είναι τόσο κρίμα. Μέθοδος δεύτερη. Να το δώσεις σε μια κοπέλα να βγάλει το πρώτο. Το καλό ότι προφανέστατα δεν έχει τα δικά σου χοντροδάχτυλα και τη διακρίνει μια μεγαλύτερη δεξιοτεχνία. Οπότε μπορεί και να τα καταφέρει και να βγάλει το πρώτο πουράκι άθλητο. Το κακό ότι της έχεις δώσει πρόσβαση στο δικό σου κουτί με καπρίς. Μέθοδος τρίτη. Να γυρίσεις το κουτί ανάποδα στη χούφτα σου. Το καλό, η επιτυχία είναι σίγουρη. Θα βγουν αρκετά αν όχι όλα, οπότε θα βουτήξεις όσα θες. Το κακό, ότι θα τα κάνεις όλα χάλια. Μέθοδος τέταρτη. Να το χτυπήσεις ελαφρά από κάτω με κλίση. Το κουτάκι σε κλίση. Μερικά πατ από κάτω και το πρώτο καπρίς θα κάνει σιγά σιγά την εμφάνισή του. Το κακό, αν είσαι με κόσμο και δεν τα κάνεις σωστά, θα είσαι απλά ένας βλάκας που χτυπάει ένα κουτάκι με πουράκια από κάτω χωρίς επιτυχία. Μέθοδος 5. Να χρησιμοποιήσεις ένα τσιμπιδάκι. Το καλό, ότι μιλάμε για απόλυτη επιτυχία αν δεν είσαι άγαρδος και συμφιλείς τα πουράκια με δηλαδή. Βγαίνει το πρώτο, ακολουθούν τα υπόλοιπα. Το κακό, σιγά μην έχεις πάντα εύκαιρο ένα εργαλείο για να χρησιμοποιήσεις. Μέθοδος 6. Όπα! Πολλοί λένε ότι ενδέχεται το κοφρέ χαρτάκι που έχει μία τρύπα να εξυπηρετεί στο να βγαίνει το πρώτο πουράκι. Το δοκιμάσαμε, μα δεν έβγαινε. Η τρύπα υπάρχει για να βάζεις το δάχτυλο, να βγάζεις το χαρτάκι. Λυπάμαι. Το πρώτο πουράκι είναι ιερό και εύθραυστο. Προστατεύστε το.